Στο τελευταίο βίντεο έλαβα πολλά σχόλια σχετικά με το ποια διανομή Linux να βάλετε, ειδικά σε παλιά λάπτοπ που θέλετε να αναστήσετε. Οπότε ετοίμασα έναν οδηγό όπου θα δούμε βήμα-βήμα ποιες διανομές ταιριάζουν σε κάθε είδος λάπτοπ, πώς δοκιμάζεις τη διανομή που επέλεξες με USB χωρίς να πειράξεις τίποτα στο δίσκο σου και εν τέλει πώς την εγκαθιστάς. Έξτρα tips στο τέλος, τι γίνεται με Linux και Nvidia. Για αρχή δεν είναι όλες οι διανομές ίδιες. Άλλες είναι φιλικές για αρχάριους, άλλες είναι super ελαφριές για πολύ παλιό hardware και άλλες δίνουν full δυνατότητες για πιο σύγχρονα μηχανήματα. Πάμε να δούμε τι σου ταιριάζει. Αν έχεις πολύ παλιό laptop τύπου 2007 με 2010 με 2 GB RAM, τότε ιδανικές για σένα είναι η ATX Linux, η MX Linux και φυσικά η Puppy Linux. Και οι τρεις παίζουν εξαιρετικά σε παλιούς υπολογιστές και είναι ιδανικές για να αναστήσεις το παλιό σου laptop και να το χρησιμοποιείς καθημερινά για browsing, να διαχειρίζεσαι τα αρχεία σου, να βλέπεις βίντεο και να ακούς μουσική στο YouTube με κάποιο light browser που θα επιλέξεις. Οι συγκεκριμένες διανομές βγάζουν ακόμη και σήμερα εκδόσεις με 32bit, οπότε ακόμα και αν είναι 32bit ο παλιός υπολογιστής, μπορείς πολύ άνετα να τις εγκαταστήσεις. Φυσικά δεν είναι μόνο αυτές οι διανομές που παίζουν σε παλιά laptop, απλά αυτές ξεχώρισα εγώ. Γράψε μου κάτω στα σχόλια με ποια διανομή ανέστησες εσύ το παλιό σου laptop. Αν είσαι αρχάριος και θέλεις κάτι απλό, πάμε σε Linux Mint XFCE. Είναι η ιδανική διανομή για κάποιον που χρησιμοποιούσε ανέκαθεν Windows και τώρα θέλει να κάνει την αλλαγή. Zorin OS Lite και φυσικά η Elementary OS, η οποία έχει και μια φοβερή κοινότητα που λύνουν κυριολεκτικά τα πάντα. Αν έχεις κάπως νεότερο laptop με SSD και από 4 GB RAM και πάνω, τότε μπορείς να πειραματιστείς με Linux Mint Cinnamon ή Mat, Ubuntu LTS και φυσικά Zorin OS Core ή Lite. Αν τώρα είσαι πιο προχωρημένος και θες να μάθεις και να ψάξεις, τότε πάμε σε Debian, Endeavour OS και φυσικά Arch Linux. Φυσικά υπάρχουν δεκάδες Linux διανομές, απλά αυτές εγώ ξεχώρισα ανακατηγορία. Αφού επιλέξεις τη διανομή που σου αρέσει και σου ταιριάζει, πάμε τώρα να δούμε πώς θα την τρέξεις με USB χωρίς να πειράξεις τίποτα στο δίσκο σου. Μπαίνεις στη σελίδα της διανομής που επέλεξες. Εγώ συγκεκριμένα για το βίντεο θα κατεβάσω την Zorin OS, θα έχω link στην περιγραφή. Κατεβάζεις το ISO, φτιάχνεις το στικάκι με μπαλίνα Etcher ή Rufus όπως το έκανα εγώ εδώ. Κάνεις reboot και μπουτάρεις από το USB. Τώρα θα επιλέξουμε Try Zorin OS without installing, χωρίς εγκατάσταση, για να μπω σε live mode. Αυτό μου επιτρέπει να το δοκιμάσω χωρίς να πειράξω τίποτα στο δίσκο, να ελέγξω αν όντως δουλεύουν όλα μια χαρά, Wi-Fi, ήχος κτλ. Και αν δουλεύουν όπως πρέπει και αν μου αρέσει και η διανομή συγκεκριμένη, τότε μπορώ να προχωρήσω στην εγκατάσταση. Πριν ξεκινήσω την εγκατάσταση, γυρνάω στα Windows και φτιάχνω το δίσκο μου. Θα ορίζω πόσο χώρο θα έχει το Linux και πόσο το Windows, όπως βλέπετε στην οθόνη. Εσύ βάλε ό,τι μπορείς ανάλογα με το δίσκο σου. Δεν βάζεις το ίδιο που βλέπεις στην οθόνη. Μετά μπαίνω στο BIOS, κάνω disable το security, αποθηκεύω και βγαίνω. Προχωράω στην εγκατάσταση πατώντας Install Zorin OS. Στη συνέχεια επιλέγω γλώσσα, το πληκτρολόγιο, το βάζω στα αγγλικά ώστε να μπορώ μετά να συνδέσω το Wi-Fi μου. Επιλέγω ζώνη ώρας. Εδώ τώρα θέλει μεγάλη προσοχή όταν με ρωτάει πού να εγκαταστήσει το Linux. Επιλέγω Install Zorin OS alongside Windows Boot Manager. Δηλαδή του λέω να κρατήσει τα Windows που ήδη έχω στο συγκεκριμένο υπολογιστή και να βάλει δίπλα το Zorin. Μεγάλη προσοχή εδώ, αν διαλέξεις Erase Disk θα σου σβήσει τα πάντα, ό,τι λειτουργικό έχεις στον υπολογιστή σου. Εγώ θέλω να κρατήσω το Windows 11 που έχω στον συγκεκριμένο και να το έχω Dual Boot, οπότε επιλέγω την επιλογή που βλέπετε στην οθόνη. Τώρα περιμένουμε να ολοκληρωθεί η εγκατάσταση. Όταν τελειώσει θα ζητήσει Restart. Κάνουμε Restart, μετά την επανεκκίνηση μας βγάζει επιλογές αν θέλουμε να μπούμε στο Zorin ή στα Windows. Πλέον είναι Dual Boot. Να αναφέρω εδώ ένα tip για όσους θέλουν να εγκαταστήσουν Linux
σε λάπτοπ με Nvidia, καλό είναι να επιλέξεις μία διανομή η οποία δίνει στην αρχή επιλογή για non-free drivers με επιλογή Advanced Options Load with Proprietary Drivers. Αν η διανομή που επιλέξεις δεν έχει τη δυνατότητα αυτή, τότε υπάρχουν οδηγοί για χειροκίνητη εγκατάσταση. Απλά πρέπει να τους ακολουθήσεις βήμα-βήμα. Αυτός ήταν ο οδηγός για να βρεις ποιο Linux σου ταιριάζει, πώς να το δοκιμάσεις χωρίς ρίσκο και εν τέλει πώς να το εγκαταστήσεις. Γράψτε μου στα σχόλια ποια διανομή εγκατέστησες ή ποια πρόκειται να εγκαταστήσεις. Κάνε ένα like αν σου άρεσε το βίντεο, μοιράσου το με κάποιο φίλο σου που θέλει να αναστήσει το παλιό του λάπτοπ και φυσικά κάνε subscribe γιατί έρχονται πολλά περισσότερα. Τα λέμε στο επόμενο.